Αρχή έφερε το θέμα των LED στα δημοτικά όργανα 4 φορές. Όχι μία φορά όπως το έφερε η προηγούμενη δημοτική αρχή, αλλά 4. Αυτό σημαίνει διαφάνεια. Η δημοτική αρχή μίλησε από την πρώτη στιγμή για το όλον του οδοφωτισμού του Δήμου Σερών και όχι μέχρι για την ελιτίστικη άποψη του 1/3. Αυτό σημαίνει ισοτιμία. Η δημοτική αρχή έφερε με μεγάλη υπευθυνότητα το θέμα της σύμβασης ενεργειακής απόδοσης για να μπορέσει να εξοικονομηθούν χρήματα από την μείωση του ενεργειακού κόστους και με εκείνα να πληρωθεί ο εργολάβος ανάδοχος του έργου. Δεν θα πάρει δάνειο της τάξης των 3 εκατομμυρίων ευρώ για να χρεώσει τα δημοτικά ταμεία. Αυτό σημαίνει υπευθυνότητα. Επιπροσθέτως να πούμε ότι αυτή η δημοτική αρχή ξαναδείχνει την υπευθυνότητά της, διότι με την αλλαγή των συνθήκων και την ενεργειακή κρίση επαναπροσδιορίζει τις τεχνικές προδιαγραφές όλες αυτής της μελέτης με τη βοήθεια του αναδόχου που έχουμε μελετητή και της τεχνικής υπηρεσίας και αναμένει το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα να έρθουν οι νέες τεχνικές προδιαγραφές, ότι αυτό το σχέδιο της να είναι βιώσιμο και να μπορέσουμε επιτέλους αυτό το άπλωτο φως των LED να το δούμε σε όλο τον Δήμο. Με υπευθυνότητα όμως. Οι κραυγές του παρελθόντος δεν μας αγγίζουν και δεν θα ασχοληθούν. Εξάλλου δεν είμαστε λωτοφάγοι. Έχουμε μνήμη. Έχουμε ύπαρξη σε αυτό το χώρο. Γνωρίζουμε τα τεκτενόμενα του παρελθόντος. Κάθε προσπάθεια λοιπόν να ξαναγυρίσουμε πίσω δεν θα μας δει συνοδοιπόρους. Προχωράμε μπροστά. Ο κύριος Γκότσης και η Δημοτική Πρωτοβουλία Σερών αυτό που είπαν ότι αν περνούσε η δική τους πρόταση, τώρα θα είχαμε την εξοικονόμηση ενέργειας που χρειάζεται τόσο πολύ και ο πλανήτης και που βλέπουμε ότι επιβάλλεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την κυβέρνηση. Πομφόλεγγες και φιλανθήματα. Να μας δώσει ένα οικονομικό στοιχείο που να αποδεικνύει το λεγόμενο αυτό. Ένα. Άλλος, στην πρώτη ανάγνωση, ο χαρακτηρισμός είναι πομφόλιγες και φλιναφήματα. Για πότε προσδιορίζετε ότι θα υλοποιηθεί το πρόγραμμά σας, που είναι τα LED, έτσι πως έχουν διαμορφωθεί τα καινούργια δεδομένα? Πάρα πολύ ωραία το θέσατε, κύριε Πλακιά. Δηλαδή, μου λέτε ότι εφόσον λοιπόν εσείς ξαφνικά βρεθήκατε σε ένα νέα δεδομένο, ανατρέπετε το αρχικό σας πρόγραμμα γιατί ήταν χωρίς αυτό το δεδομένο και κατά συνέπεια λοιπόν δείξτε μας τη δυνατότητά σας να τροποποιήσετε σε ένα τόσο μεγάλο έργο τόσο γρήγορα την υλοποίησή του. Ναι, θα το κάνουμε. Την επόμενη χρονιά το φως των LED θα λούσει τον Δήμο Σερών. Το 23 δηλαδή. Θα έχει γίνει ο διαγωνισμός, θα έχουν ολοκληρωθεί όλα και θα... Θα μπουν αμέσως. Να υποθέσω πριν τις εκλογές του 23. Για μας δεν αποτελεί πανάκια η κάθε εκλογική αναμέτρηση. Για μας το μόνο μέλημα είναι το μέλλον του Δήμου Σερών. Και το μέλλον του Δήμου Σερών είναι πάνω από κάθε εκλογική διαδικασία και πάνω από κάθε δημοτική παράταση και κάθε δήμαρχο. Πρώτα απ' όλα το μέλλον της πόλης και μετά τα προσωπικά μας. Να πάμε σε άλλο κομμάτι. Να πάμε λιγάκι στο κομμάτι των απευθείας αναθέσεων, γιατί και γι' αυτό έχετε χτυπηθεί και έχετε κατηγορηθεί πάρα πολύ. Τι γίνεται με τις απευθείας αναθέσεις, περνάνε πάρα πολλές. Πόσες έχετε κάνει λοιπόν, κύριε Μισηλή, μέχρι τώρα, γιατί λέτε ότι έχετε κάνει περισσότερες από κάθε άλλη δημοτική αρχή που πέρασε και πως όλες περνάνε από τον αντιδήμαρχο και από τον δήμαρχο. Δεν τις ξέρει κανείς. Ως δημοτική αρχή, για να μην πείτε ότι δεν κάνουμε εμείς. Ευχαριστώ πολύ. Είναι δυνατόν να είμαι σήμερα μπροστά σας απέναντι στους Σεραίους και να μην είμαι έτοιμος να σας απαντήσω για ένα τόσο μεγάλο ζήτημα στο οποίο κάποιοι χτίζουν πολιτικές καριέρες? Είναι δυνατόν? Ακούστε λοιπόν για να ενημερωθείτε πλήρως και να ενημερώσετε τους Σεραίους συμπολίτες. Καταρχήν, οι απευθείας αναθέσεις είναι αναρτημένες στη διάβγεια, που σημαίνει ότι είναι δημόσιο έγγραφο προς χρήση από οποιονδήποτε Σεραίο πολίτη. Όποιος θέλει να δει τις απευθείας αναθέσεις μία προς μία, κάνει την απλή αίτηση στο πρωτόκολλο και τη ζητάει από την υπηρεσία. Θα του τις δώσει με πολύ μεγάλη χαρά, διότι είναι ένα μέρος από τα καθήκοντά της. Πρώτο αυτό. Δεύτερο, να τα πάρουμε λοιπόν τα πράγματα με τη σειρά, για να μην δαιμονοποιούμε τις απευθείας αναθέσεις. Τι είναι απευθείας ανάθεση? Σύμφωνα με τον νόμο 4412 του 16,
οποιαδήποτε διαδικασία προμήθειας, παροχής υπηρεσίας μπορεί να γίνει με ποσό μέχρι 30.000 ευρώ, γίνεται με την διαδικασία του διαγωνισμού που λέγεται απευθείας ανάθεση, διότι η πολιτεία ενδιαφέρεται τα χρήματα που είναι συσσωρευμένα στο ταμείο του Δήμου να δίνονται προς όφελος των πολιτών. Και άρα λοιπόν προτείνει τη διαδικασία της απευθείας ανάθεσης. Τι είναι αυτή η διαδικασία? Η διαδικασία που υλοποιείται από το τμήμα προμηθειών και στο τέλος υπογράφεται από τον Δήμαρχο, ο οποίος έχει εκχωρήσει και είναι τιμή για μένα αυτή την υπογραφή του να την υλοποιώ εγώ. Η υπηρεσία λοιπόν απευθύνεται από έναν μέχρι 3 ειδικούς, εταιρείες δηλαδή, και ζητάει προσφορές επί συγκεκριμένου αντικειμένου. Παίρνει την προσφορά και η χαμηλότερη προσφορά υπογράφεται από τον Αντιδήμαρχο και λέγεται αυτός ο διαγωνισμός απευθείας ανάθεση. Δεν είναι υποχρεωμένη και δεν το δημοσιεύσει αυτός, διότι ενδιαφέρεται μόνο για 3, μπορεί να κάνει και με έναν μόνο διαγωνισμό, έναν δηλαδή η υπηρεσία να πει ότι εγώ θέλω να κάνω αυτή την εξειδικευμένη υπηρεσία και κατά συνέπεια θα επενδυθώ σε αυτόν τον ένα και κάνω μαζί του διαπραγμάτευση. Για παράδειγμα, ο Δήμος Σερών εδώ και πολλά χρόνια χρησιμοποιεί στο όλο σύστημά του το πληροφοριακό συγκεκριμένη μεγάλη διεθνή πληροφοριακή εταιρεία. Συνεπώς, κάθε χρόνο ανανεώνονται οι άδειες των προγραμμάτων. Δεν μπορεί ο αντιδήμαρχος οικονομικών να πάει σε άλλη εταιρεία και να πει δώστε μου πιο φθηνή τιμή για ένα παρόμοιο παραπλήσιο πρόγραμμα, διότι αν το κάνει αυτό δεν θα λειτουργήσει ο Δήμος. Άρα λοιπόν, οι απευθείας αναθέσεις είναι μια διαδικασία σωστά γίνεται προς όφελος των πολιτών και πρέπει να γίνεται και θα συνεχίσει να γίνεται. Επειδή όμως δεν υποκφεύγω αριθμητικών δεδομένων, είμαι πρόχειρος να σας δώσω τα αριθμητικά δεδομένα. Ο βασιλιάς των απευθείαν αναθέσεων μακάρι να είχε αυτόν τον τίτλο. Θα είχα κάνει τεράστιο όφελος στη σεραϊκή κοινωνία. Δεν τον έχω όμως δυστυχώς. Και λέω, τα στοιχεία είναι δημοσιεύσιμα και μπορεί κάθε εκδότης ή δημοσιογράφος με αριθμό πρωτοκόλλου να τα ζητήσει από την υπηρεσία. Όχι από μένα στο Facebook, από την υπηρεσία. Όχι από μένα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όχι σπέκουλα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Γιατί η λίστα... Επαναλαμβάνω. Για... Μου επιτρέψτε να τελειώσω. Ευχαριστώ. Το 2018 η διοίκηση του κυρίου Αγγελίδη ορθώς έκανε 535.000 ευρώ απευθείας αναθέσεις. Ορθότατο. Το 2020 η διοίκηση του Αλέξανδρου Χρυσάφη με αντιδήμαρχο οικονομικών και υπογράφοντα τις απευθείας αναθέσεις έκανε 750.000. Προσέξτε όμως. Οι 264.000 ευρώ όμως εξ αυτών ήταν λόγω συνθήκων COVID, με τα χρήματα που ήρθαν για τις ειδικές συνθήκες COVID και η κυβέρνηση μας έδωσε την ειδική εντολή να κάνουμε αμέσως τη διαδικασία επωφελία των πολιτών. Άρα λοιπόν, οι απευθείας αναθέσεις της Δημοτικής Αρχής για το 2020 ήταν της τάξης των 500.000 ευρώ. Δεν είμαι δυστυχώς ο βασιλιάς των απευθείας αναθέσεων. Θα ήθελα να είμαι όμως ο βασιλιάς. Δεν είμαι. Και ξαναλέω, η Δημοτική Αρχή, η απελθούσα, από τον Ιούλιο του 2019 μέχρι τον Αύγουστο του 2019, στις 26 Αυγούστου, μόνο ο τότε αντιδήμαρχος τεχνικών έργων έκανε απευθείας αναθέσεις εκείνο το δίμηνο παράδοσης της διοίκησης 150.000 ευρώ απευθείας αναθέσεις. Ο ομόλογος μου, ο εξαίρετος κύριος Χαρίτος, έκανε επίσης ένα πολύ μεγάλο αριθμό απευθείας αναθέσεων εκείνο το δίμηνο. Ουδής διανοήθηκε ότι αυτό κρύβει δόλο ή μη ηθική υπόσταση των υπογραφόντων. Και θα πρέπει επιτέλους να μεταφέρετε στους αιρέους συμπολίτες και να αφήσουν όσοι κάνουν σπέκουλα επί των απευθείας αναθέσεων τι είναι απευθείας ανάθεση. Είναι ντροπή να χρησιμοποιούνται εκφράσεις ή υπονοούμενα ηθικής υπόστασης του καθενός γιατί θα εξυπηρετήσουμε αλότριες συμφέροντα. Αυτό πρέπει να τελειώσει. Και είναι ευθύνη όλων μας αν θέλουμε στη συνέχεια να ασχοληθούν οι νέες γενιές με την τοπική αυτοδιοίκηση και ποιοτικότεροι από εμάς άνθρωποι με την τοπική αυτοδιοίκηση. Ο τρόπος με τον οποίο πολλοί
γράφουν για την απευθείας ανάθεση εμποδίζει ανθρώπους με ήθος και κύρος να ασχοληθούν με την τοπική αυτοδιοίκηση. Και έχουμε ευθύνη όλοι μας γι' αυτό. Γιατί η λίστα είναι κλειστή των προσφορών και δεν είναι ανοιχτή. Απευθύνεστε, υπάρχουν διαμαρτυρίες ομοειδών επιχειρήσεων που λέει εμένα δεν με κάλεσε ποτέ να δώσω μια προσφορά. Απαντώ. Τοπικών, έτσι, επιχειρήσεων. Ο νόμος 4412 λέει ότι μέχρι 3 επιχειρήσεις απευθύνεται η υπηρεσία, οι οποίες συνήθως, όπως και εσείς φαντάζομαι, συνήθως όταν συνεργάζεστε με κάποιους και είστε ευχαριστημένος από κάποια συνεργασία, δεν αναζητείτε άλλους που πιθανόν να ελέγξετε αν αυτή η συνεργασία είναι υποφελία. Και λέω παράδειγμα. Παράδειγμα, ας πούμε, θέλει να δώσει κανείς τυπογραφικά. Πόσα τυπογραφία υπάρχουν στις αίρες? 10. Πόσες απευθείας αναθέσεις έκανε ο συγκεκριμένος αντιδήμαρχος για τα τυπογραφικά? 1. Πόσους έπρεπε να απευθυνθεί? 3. Άρα σε 3 απευθύνθηκε και οι 7 διαμαρτύρονται. Μη μου λέτε λοιπόν εμένα ότι έχω 10 επιχειρήσεις και πήγα σε 3, σε 3 θα πήγαινα. Γιατί επέλεξα αυτές τις 3? Η υπηρεσία τις επέλεξε. Αν υπονοείτε κάτι για την υπηρεσία, το πείτε εδώ. Σε 3. Μήπως εδώ κολλάει το νόμιμο, ναι, ηθικό? Κύριε Μεσουλή, επειδή... Το απάντησα. Να σας πω. Αυτό λέω. Είναι υποχρεωτικό το 3. Είναι μέχρι 3. Από 1 μέχρι 3 χωρίς δημοσιότητα. Αυστηρά ο νόμος 4412. Άλλος θα πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία χρονοκαθυστέρησης και ο σκοπός των απευθείας αναθέσεων είναι η ωφέλεια των συμπολιτών σε γρήγορο χρόνο. Γι' αυτό και υλοποιούνται. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, πείτε μου λίγο το ηθικό ξανά σας παρακαλώ. Λέμε νόμιμο ναι, ηθικό ναι, με τις απευθείας αναθέσεις. Ο νόμος το λέει αυτό, δίνει το δικαίωμα να μπορεί... Με συγχωρείτε. Το λέω αυτό γιατί μερικές φορές υπάρχει διαμαρτυρία και λένε ότι μήπως βγαίνουν και φωτογραφικά κάποιες φορές αυτές οι προκηρύξεις που βγαίνουν όλα αυτά, με αποτέλεσμα να είσαι αναγκασμένος να στραφείς σε κάποιες συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Συγχωρείτε πάρα πολύ και θα είμαι πάρα πολύ αυστηρός. Αυτό που λέτε. Παρακαλώ, αυτό που λέγετε και το μεταφέρετε εσείς είναι ανήθικο απέναντι σε ανθρώπους οι οποίοι έρχονται εδώ και εκτελούν το υπηρεσιακό τους καθήκον και εργάζονται. Υπονοείτε λοιπόν εσείς ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν εκτελούν το καθήκοντά τους το ακέραιο και κάνουν ανηθικότητες επειδή κάποιος αντιδήμαρχος μπορεί να τους έχει πιέσει? Αυτό είναι απαράδεκτο. Και δεν υπάρχει καμία μορφή του αντίον. Είμαι ιδιαίτερα ευγνώμων για όλους τους ανθρώπους που εργάζονται στο Δήμο Σερών, οι οποίοι προσπαθούν μέσα σε αυτές τις συνθήκες και με μια τέτοια δυναμική δημοτική αρχή να κάνουν τα πάντα έτσι ώστε να υλοποιηθεί αυτό το τεράστιο πρόβλημα της δημοτικής αρχής. Θα πρέπει επιτέλους, και νόμιμο είναι και ηθικό είναι, και θα πρέπει επιτέλους να λέμε τα σίκα και τη σκάφη με το όνομά τους. Σπέκουλα ανωνύμων και σπέκουλα στα μίντια δεν θα ξαναυπάρξει. Κύριε Μεσουλή, να σας ρωτήσω κάτι περί απευθείας αναθέσεων. Καταρχάς, κάνατε 2 παραδοχές, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές για τη συζήτηση που κάνουμε. Πρώτον, ότι είστε θειασότες αυτής της, ως αντιδήμαρχος οικονομικών, αυτού του όντως ενός εργαλείου, το οποίο όμως ο νομοθέτης του προσδιορίζει όταν δεν μπορεί να γίνει απευθείας διαγωνισμός, όταν μπορεί να γίνει διαγωνισμός και υπάρχει χρονοκαθυστέρηση, να χρησιμοποιείται αυτό το εργαλείο των απευθείας αναθέσεων για να τακτοποιούνται κάποια κενά που υπάρχουν στη λειτουργία του Δήμου. Δεν είναι ο βασικός άξονας λειτουργίας και οικονομικής δραστηριότητας ενός Δήμου, έτσι να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Εκτός αν έχετε διαφορετική περίπτωση, επειδή διατέλεσα και εγώ αντιδήμαρχος οικονομικών και εγώ έκανα απευθείας αναθέσεις. Φυσικά αλλά ως εργαλείο τέτοιο. Δεύτερον, είπατε προηγουμένως και απευθύνατε στον συνάδελφο ότι εσείς αν γνωρίζετε 3 που κάνετε καλά τη δουλειά σας, δεν θα συνεχίσετε με αυτούς. Όχι, κύριε Μεσουλή. Εμείς είμαστε ιδιώτες. Εσείς είστε ο Δήμος. Ο Δήμος απευθύνεται σε όλη τη σεραϊκή αγορά.